Κάποιοι αγνοούν τους θρύλους. Κάποιοι άλλοι όμως βιώνουν διαφορετικά τα βάσανα που άφησαν πίσω τους κατατρεγμένες ψυχές μέσα στα χρόνια. Είτε γνωρίζουμε τι τους συνέβη, είτε παραμένει μυστήριο, συνεχώς συναντάμε περιπτώσεις όπου τα πνεύματα επιδιώκουν να επικοινωνήσουν μαζί μας. Συχνά δεν είναι απειλητικά, αρκεί να μην τα αγνοήσουμε. Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του podcast Paranormal Myths. Η Έλενα είναι μια φοιτήτρια σχεδίασης. Ζει στη Σύρο τα τελευταία 5 χρόνια και συνηθίζει να πηγαίνει βόλτα με την παρέα της σε ήσυχα μέρη με όμορφη θέα. Εκείνη τη μέρα επέλεξαν το προαύλιο της εκκλησίας του Αγίου Δημητρίου που βλέπει τη θάλασσα και τα απέναντι νησιά. Δεν γνώριζαν όμως ότι λίγο πιο δίπλα βρίσκεται μια σπηλιά με μεγάλη ιστορία. Θρύλος λέει πως η Χαρίκλεια αναζήτησε στέγη μαζί με τον όθο παιδί της, κατατρεγμένη από τη μικρή κοινωνία στην οποία ζούσε. Τη μέρα εκείνη, η Έλενα, καθώς συζητούσε με τους φίλους της, αντιλήφθηκε αμυδρά μια παρουσία στο τοπίο. Παρ' όλα αυτά, προσπέρασε σαν φαινόμενο αμεληταίο. Φεύγοντας από το προαύλιο, στα πόδια της βρέθηκε μια πιπίλα. Αντιλαμβάνοντάς τη ως σκουπιδάκι, ασυνείδητα η Έλενα την κλώτσισε. Δεν γνώριζε όμως ότι αυτή η πιπίλα ήταν ένα σημάδι. Ένα σημάδι που συμβόλιζε την πονεμένη ψυχή της κατατρεγμένης μητέρας. Την ερχόμενη μέρα, η Έλενα ξύπνησε με έναν εφιάλτη. Κάτω από το κρεβάτι της βρισκόταν η πιπίλα. Σηκώθηκε αγνοώντας τον εφιάλτη που είχε δει και προχώρησε στη μέρα της. Ακολούθησαν κάποια ακόμη παραφυσικά σκηνικά. Η Έλενα προσπάθησε να τα αγνοήσει, πιστεύοντας ότι είναι μέσα στο μυαλό της και σκέφτηκε να μιλήσει με μία φίλη της για όλα αυτά που βιώνει. Την ώρα όμως που προσπαθούσε να επικοινωνήσει αυτό το σκηνικό με τη φίλη της, έλαβε ένα αναπάντεχο μήνυμα στο κινητό της. Μία άγνωστη επαφή της είχε στείλει ένα ηχητικό μήνυμα. Το περιεχόμενό του, ένα ανανούρισμα που κλιμακωνόταν όλο και πιο τρομακτικό. Μη βρίσκοντας λύση, αποφάσισε να επιστρέψει στην περιοχή του Αγίου Δημητρίου να αντιμετωπίσει για ακόμη μια τελευταία φορά το πνεύμα που θεωρούσε ότι της τυχιώνει. Εκεί την περίμενε η Χαρίκλεια ή αυτό που έμοιαζε με το πνεύμα της Χαρίκλειας.